ταινίες επιστημονικής φαντασίας αποτελούν χαρακτηριστικό για τον κινηματογράφο του σήμερα. Όχι μόνο διαπρέπουν στις προτιμήσεις των συνεφίλ και ιδιαίτερα αυτών των μικρότερων ηλικιών, αλλά και χαρίζουν πολλά από τα στοιχεία τους σε άλλα είδη ταινιών. Είναι ταινίες φανταστικού περιεχομένου, δηλαδή προβάλλουν τέρατα, νεράιδες, λυκάνθρωπους, εξωγήινους, περίεργα ουράνια σώματα και γενικότερα κυριαρχεί το υπερφυσικό στοιχείο, το μη ρεαλιστικό. Σε αυτού του είδους τις ταινίες εμπλέκονται πλάσματα της φαντασίας μας. Οι ταινίες αυτές ξεχωρίζουν χάρη στα εξωπραγματικά συστατικά τους, τα λεγόμενα εφέ, χάρη στα οποία λαμβάνουν μια άλλη διάσταση. Το άτομο στη ζωή του συναντά διάφορα εμπόδια τα οποία προσπαθεί να βρει τρόπους ώστε να ξεφύγει από αυτά, χωρίς όμως να μπορεί να τα εξαφανίσει. Ένας από αυτούς τους τρόπους είναι και η παρακολούθηση τέτοιων ταινιών. Αυτές του επιτρέπουν να περνά έστω και εικονικά τα όρια της ζωής και το μεταφέρουν σε ένα άλλο γεμάτο δράση και κυρίως εξωπραγματικό κόσμο. Έτσι τίποτα δεν θυμίζει τη σκληρή πραγματικότητα και ο θεατής αποκτά την εμπειρία, γεγονός που ποτέ δεν θα βίωνε λόγω του ακατόρθωτου τους χαρακτήρα ή που μάλιστα ποτέ δεν θα ονειρευόταν. Η περιπέτεια δεν αποτελεί ιδιαίτερα συχνό φαινόμενο στην καθημερινή ζωή του ατόμου, γι' αυτό και ο άνθρωπος δεν τη γνωρίζει πολύ καλά. Οι ταινίες περιπέτειες έρχονται για να του φέρουν σε επαφή με αυτήν και να του δώσουν τη ζωή του μια πιο έντονη νότα. Χαρακτηριστικό των ταινιών αυτών είναι η δράση που τις διαρρέει, καθώς και ένας μικρός τόνος εξωπραγματικού και κασκαντερικού στοιχείου. Καθώς η δράση αποτελεί φαινόμενο εν εκλείψη και η ρουτίνα είναι χαρακτηριστικό της καθημερινότητας του σημερινού ανθρώπου, η περιπέτεια φαντάζει ως θαύμα στα μάτια του. Έτσι, οι ταινίες που την αντιπροσωπεύουν αποτελούν το καλύτερο μέσο για να μπορέσει το άτομο να ξεφύγει από τη συνήθεια και να μεταβεί σε ένα πιο συναρπαστικό φάσμα. Γι' αυτό και παρακολουθεί εκτεταμένα τέτοιου είδους ταινίες και μάλιστα τις εντάσσουν όλο και περισσότερο στη ζωή τους. Με τον όρο κωμωδία χαρακτηρίζεται κάθε έργο που έχει σκοπό να διασκεδάσει τον θεατή μέσω κάποιου χιουμοριστικού θέματος. Η ακαδημαϊκή της έννοια, επηρεασμένη από το αρχαίο ελληνικό θέατρο, είναι συνήθως διαφορετική και συνυφασμένη με τη σατιρική κωμωδία πολιτικού θέματος. Μαύρη κωμωδία ή μαύρο χιούμορ. Η μαύρη κωμωδία ασχολείται με θέματα όπως ο θάνατος και η αρρώστια. Έχει σχέση με τη λογοτεχνία τρόμου, όμως χρησιμοποιεί κωμικά στοιχεία. Όρθια κωμωδία. Ο κωμικός μιλάει άμεσα με το κοινό. Συχνά εμπεριέχει και άμεση επικοινωνία, όπως είναι η καυστική σάτυρα που ασκεί στο κοινό ο Τζίμις Πανούσης. Μπλε κωμωδία. Η μπλε κωμωδία ασχολείται με θέματα όπως η ομοφυλοφιλία και χαρακτηριστικό της αποτελεί η χρήση υβριστικών λέξεων. Κωμωδία χαρακτήρων. Ο καλλιτέχνης αναπαριστά κάποιο πρόσωπο δικής του επινόησης ή άλλο γνωστό πρόσωπο. Γνωστοί Έλληνες που ασχολήθηκαν με αυτό το είδος είναι ο Γιώργος Μητσικώστας και ο Τάκης Ζαχαράτος. Αυτοσχέδια κωμωδία. Δεν εννοείται κάποια συγκεκριμένη μέθοδος. Ο κωμικός έχει εκ των προτέρων ετοιμάσει την παράστασή του, αλλά αυτοσχεδιάζει. Κινητική κωμωδία. Ο κωμικός στηρίζεται στη χρήση κινήσεων του σώματός του για τη δημιουργία διασκέδασης. Σαφή παραδείγματα αποτελούν ο Θανάσης Βέγκος, ο Τσάρλι Τσάπλιν και ο Ρόουαν Άτκινσον. Οι αστυνομικές ταινίες ονομάζονται έτσι διότι μέσα σε αυτές υπάρχουν πολλές σκηνές πάλης, αγωνίας και κινδύνου, δηλαδή υπάρχει δράση και περιπέτεια. Οι ταινίες αυτές είναι ένας τρόπος με τον οποίο ο θεατής ξεφεύγει από τη ρουτίνα και τις δυσκολίες της καθημερινότητας. Σε αυτές τις ταινίες υπάρχουν πάντα δύο πλευρές, το καλό και το κακό, και η κάθε μεριά έχει το δικό της πρωταγωνιστή. Μεταξύ των πρωταγωνιστών υπάρχει πάντα μια διαμάχη, είτε για κάποιο έπαθλο, είτε για προσωπικούς λόγους, είτε για κάποιο υλικό αγαθό, που είναι σημαντικό και για τις δύο μεριές, είτε για κάποιο άλλο λόγο. Με αυτές τις διαμάχες ουσιαστικά πραγματοποιείται η πλοκή του έργου. Σε όλες τις ταινίες δράσης πάντα υπάρχει η ίδια κατάληξη. Ο καλός νικά τον κακό. Με λίγα λόγια, το γνωστό happy end. Τέλος, στις αστυνομικές ταινίες συχνά συνυπάρχει το ερωτικό και το κοινωνικό περιεχόμενο, όπως και σε πολλά άλλα είδη ταινιών. Θρίλερ είναι ταινίες οι οποίες καθοδόν τους θεατές μέσω εξαιρετικά συναρπαστικών υποθέσεων. Οι τρομακτικές σκηνές, τα βία και αποτρόπαια χαρακτηριστικά, καθώς και η ψυχολογικά δομημένη σκηνοθεσία προσφέρουν μια ψυχολογική μορφή φόβου. Στα ψυχολογικά θρίλερ παράγεται έντονη αγωνία με ψυχολογικά μέσα, ξυπνώντας π.χ. αρχαίγονους φόβους. Η υπόθεση εξελίσσεται με τέτοιο τρόπο, ώστε ο θεατής να μην μπορεί να υποψιαστεί τι πρόκειται να ακολουθήσει, αλλά αντιλαμβάνεται μέσω της δραματικής μουσικής ή συγκεκριμένων οπτικών ότι θα είναι κάτι πολύ τρομακτικό.
Η υπόθεση των ψυχολογικών θρίλερ κινείται πολλές φορές γύρω από τη διαταραγμένη προσωπικότητα βίων εγκληματών. Τα θρίλερ χαρακτηρίζονται κυρίως από αγωνία και φόβο. Υπερβολική βία, εφέ, τρομακτικές καταστάσεις, απειλητικές συμπεριφορές και σκοτεινοί χαρακτήρες κρατούν το θεατή σε εγρήγορση, κάνοντάς του να περιμένει μονίμως μια τρομακτική εξέλιξη. Τα θρίλερ συνδυάζουν διάφορα είδη όπως ταινίες τρόμου, θρίλερ επιστημονικής φαντασίας, πολιτικά ή αστυνομικά θρίλερ.